Ονομάζομαι Μαραγκός Νικηφόρος, εκπροσωπώ την διοργανώτρια εταιρεία Expo Line. Θέλω να καλωσορίσω στην έκθεση επισκέπτες και εκθέτες και να τους ευχηθώ καλή παραμονή και καλές δουλειές. Η διοργανώτρια εταιρεία, μετά από μια πολύμηνη προσπάθεια, σε μια πρωτοφανή κρίση που περνάει η χώρα μας, είναι πολύ περήφανη, παραδίδοντας μια έκθεση για την οποία είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι. Η έκτη διοργάνωση της έκθεσης Intelex Electronica απέδειξε για μια ακόμα φορά ότι απολαμβάνει της εμπιστοσύνης της αγοράς και αποτελεί θεσμό για τον ευρύτερο χώρο των ηλεκτρονικών συστημάτων και εφαρμογών. Η έκθεση Intelex Electronica εκφράζει τη σύγκληση των τεχνολογιών, είναι η μεγαλύτερη έκθεση τεχνολογίας στην Ελλάδα και ως αντικείμενο έχει τις integration και installation εφαρμογές στους τομείς του electronic security, digital TV, δικτυακών συστημάτων εφαρμογών, επικοινωνιών και επαγγελματικών οπτικοακουστικών. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις εταιρείες που συμμετέχουν στην έκθεση, να ευχηθώ καλές δουλειές μέχρι την επόμενη διοργάνωση, ανανεώνοντας το ραντεβού μέχρι την επόμενη διοργάνωση. Μέχρι τότε να είμαστε όλοι καλά, με χαμόγελο και αισιοδοξία, γιατί οι μέρες είναι κρίσιμες.